που κάνει κατευθείαν τη σέντρα για το κεφάλι του Χαραλαμπίδη. Αφήνει πίσω και το Δημόπουλο. Γυρίζει ο Δημόπουλος. Χαραλαμπίδης κεφαλιά και πολύ ωραίο ο Αλεξίου. Διώχνει την μπάλα σε κόρνερ. Νάστος στο σουτ. Και η μπάλα λίγο out αφού γλύφει το οριζόντιο δοκάρι του Μίνου. Σαραβάκος εκτελεί το κόρνερ. Η κεφαλιά από τον Δημόπουλο και είναι το 1-0. Από το κόρνερ που χτύπησε ο Σαραβάκος πετιέται στην πορεία της μπάλας ο Δημόπουλος και με κεφαλιές και με κεφαλιά γράφει το 1-0. Δημόπουλος. Γίνεται ένα λάθος. Δημόπουλος κάνει το σουτ και είναι το 2-0. Έγινε ένα φοβερό λάθος από την άμυνα του Πιερικού. Η μπάλα πήγε στο Δημόπουλο και στο 1 λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου, 5 λοιπόν λεπτά μετά την επιτυχία του πρώτου τέρματος, ο Δημόπουλος πετυχαίνει το δεύτερο σημερινό του τέρμα. Στο 60 λεπτό περίπου σημειώθηκε μια φάση που σκίασε το πολύ αθλητικό παιχνίδι των 22 ποδοσφαιριστών. Στους δέκτες σας, ο Κυράσας έχει αντικρίσει την κίτρινη κάρτα για διαμαρτυρία από τον κύριο Δημητριάδη, ο οποίος στη συνέχεια κατευθύνεται προς το μέρος του Μιστακίδη και του δείχνει κόκκινη κάρτα για έναν διεπληκτισμό που είχε με τον Δημόπουλο. Ο Μιστακίδης στη συνέχεια δεν μπόρεσε να συγκρατήσει τα νεύρα του και είδατε τι επακολούθησε. Για τον αναγνώστη μπάλα που κάνει πολύ ωραία το σουτ και η μπάλα στα δίχτυα. Ο Πιερικός μειώνει στο 17ο λεπτό. Το φάουλ χτυπήθηκε πλασαριστά, η μπάλα πήγε στον αναγνώστη του που κάνει το σουτ και μειώνει το σκορ στο 17ο λεπτό, κάνει το 1-2. Καρούγιας. Αντωνίου πάντα που κάνει τη σέντρα, η κεφαλιά από το Χαραλαμπίδη, Μαυρίδης και τελικά είναι το 3-1. Ο Αλεξίου φάνηκε προς σημείο ότι θα πιάσει την κεφαλιά του Μαυρίδη, δεν το κατορθώνει τελικά. Θα λέγαμε σχεδόν βάζει ο ίδιος την μπάλα στα δίχτυα για να γραφεί το 3-1 ακριβώς 15 λεπτά πριν από τη λήξη του παιχνιδιού. Ζάετς, Σαραβάκος, να δούμε τελικά ποιος θα είναι ο παίκτης που θα εκτελέσει αυτό το φάουλ. Σαραβάκος τελικά εκτελεί. Λιβαθινός και τον γκολ από τον Γεροθόδωρο. Μετά από το φάουλ του Σαραβάκου, ο Αλεξίου απέκουσε ασθενώς στην μπάλα, σούταρε ο Λιβαθινός και τελικά ο Γεροθόδωρος που μπήκε πριν από μερικά λεπτά στο παιχνίδι με σούτ κάνει το 4-1 ακριβώς με τη λήξη του παιχνιδιού.